Βγήκαμε έξω το βράδυ και βλέπουμε μπροστά στα μάτια μας μια επίδειξη καποέιρα. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ, αλλά τώρα θέλω να δοκιμάσω. Πάντα μου αρέσουν τα κατακόρυφα, οι στηρίχοι στα χέρια, αλλά και οι πολεμικές τέχνες. Και δεν μπορώ να βρω κάτι από το κάθε τι. Εντάξει, δεν ξέρω πώς να το κάνω, είναι η αλήθεια, αλλά σκέφτομαι να ζητήσω από τον Κωνσταντίνο να το δοκιμάσουμε αύριο στην παραλία. Καποέιρα. Εδώ ήθελε και ακούς, νόμιζα ότι είσαι πιο πίσω. Λοιπόν, βλέπω κι εγώ. Νομίζω ότι πρέπει να δοκιμάσουμε, τι λες? Κοίταξε, εγώ έχω κάνει λίγο καποέιρα στο παρελθόν. Δεν θυμάμαι σχεδόν τίποτα, αλλά μπορούμε να το δοκιμάσουμε με ένα βίντεο, άμα το κοιτάμε. Δεν χρειάζεται να το κοιτάς, απλά κινείσαι κάπως ελεύθερα. Κάνεις ότι χτυπάς τον άλλον, αλλά δεν το χτυπάς τελικά. Κινείσαι περιστροφικά πάντα, δεξιά-αριστερά. Βλέπεις ότι το βάρος συνέχεια αλλάζει από δεξιά σε αριστερά. Αλλά γενικά έχουμε αυτό το χαρακτηριστικό ότι μένουμε πολύ χαμηλά, κοντά στο πάτωμα, για να κάνουμε περιστροφικά χτυπήματα στα πόδια του αντιπάλου, στη μέση ή στο κεφάλι του. Αλλά βλέπουμε ότι το κόλπο που είχαν αναπτύξει οι σκλάβοι της Βραζιλίας στην καποέιρα ήταν να παριστάνουν ότι είναι χορός, ώστε οι Δυτικοί να νομίζουν, οι Πορτογάλοι στη συγκεκριμένη περίπτωση να νομίζουν ότι αυτοί χορεύουν, ενώ στην πραγματικότητα κάνουν εξάσκηση τις πολεμικές τους τέχνες. Και έτσι υπάρχει αυτό το κόλπο, αυτοί προπορνούνται. Στην πραγματικότητα, όποιο άθλημα και να κάνεις, βελτιώνει τη φυσική σου κατάσταση. Ο χορός βλέπουμε εδώ ότι έχει πολλά κοινά στοιχεία με τις πολεμικές τέχνες. Είναι σχεδόν σαν να χτυπάς τον άλλον, αλλά χωρίς να τον ακουμπάς. Το συγκεκριμένο άθλημα εμένα μου αρέσει και η αλήθεια δεν το έχω δει τα τελευταία χρόνια. Μπορώ να πω ότι όταν έκανα προπονήσεις στο Παμάξι στη Θεσσαλονίκη, υπήρχε μια ομάδα που έκανε συνεχώς καποέιρα και άκουγα τη μουσική τους την ώρα που έκανα τη δική μου προπόνηση, αλλά δεν δοκίμασα ποτέ. Μπορούμε να τους ρωτήσουμε, αλλά νομίζω και μόνοι μας το έχουμε. Αύριο στην παραλία λοιπόν, αυτό θα κάνεις εσύ. Αυτό που έκανε αυτό με το ροζ παντελόνι. Ναι, εύκολο, το έχω. Χρειάζεται καλή φλήξια πάντως. Απλώς θα πέσω, αλλά καταλάβετε. Το σημαντικό είναι να σηκώνεσαι. Εννοείται. Πολύ ωραίο θέμα. Εγώ το background μου είναι περισσότερο στο Muay Thai, στο kickbox, αλλά βλέπω και την αξία της καποέιρα, εκεί που εσύ δεν θα προβλέψεις ακριβώς από πού θα σου έρθει ο αντίπαλος. Το μάτι δυσκολεύεται πολύ να αναγνωρίσει αυτές τις κινήσεις που είναι έτσι κάπως απρόβλεπτες, περίεργες. Ναι, αλλά εγώ το βλέπω και λίγο είναι θαυμαστό κινησιολογικά. Δηλαδή δεν είναι απαραίτητο να το δεις ως πολεμική τέχνη που θα έρθει ο αντίπαλός και θα κάνεις αυτό έτσι. Δεν το θεωρώ με την κατάλληλη πολεμική τέχνη να χρησιμοποιήσεις άμα έρθει κάποιος να σε ληστέψει για παράδειγμα. Κοίταξε, κάποιοι το κάνουν με μεγάλη επιτυχία αυτό, έτσι. Και θα παραξενεύσουν τόσο πολύ τον αντίπαλο που θα πει άντε φύγε. Και όμως, άμα δεις στο UFC υπάρχουν άνθρωποι που παλεύουν καποέιρα, ενώ παράλληλα άλλοι παλεύουν MMA και τα καταφέρνουν να νικήσουν. Βέβαια, στατιστικά μιλώντας δεν είναι τόσο συνηθισμένο, αλλά συμβαίνει σίγουρα. Ωραίο. Πάντως εγώ το θαυμάζω κινησιολογικά, γιατί έχουν μεγάλο εύρος κίνησης, όλες οι αρθρώσεις τους μπορούν να κάνουν σπαγκάτο, κατακόρυφο. Δες εδώ. Για μια φυσικοθεραπεύτρια σαν την Νίκη φυσικά αυτό είναι το πιο σημαντικό, εννοείται. Το λέω πιο πολύ ως άνθρωπος που μου αρέσουν τα αθλήματα, μιας που δεν ασχολούμαι με το αντικείμενό μου τα τελευταία πολλά χρόνια. Είμαι 28, άρχισα να σπουδάζω στα 18, άρα κατά μία έννοια μπορούμε να πούμε τα τελευταία 10 χρόνια. Εντάξει, θα μου πεις τελείωσα μετά από 4 χρόνια. 5. Τα τελευταία 6 χρόνια δεν έχεις ασκήσει το επάγγελμα που σπούδασες, ας πούμε. Είναι αρκετά για να ξεχάσεις πολλά πράγματα. Αλλά μπορώ πάντα να θαυμάζω τον τρόπο κίνησης μερικών αθλημάτων και να συστήνω στους ανθρώπους να βάλουν περισσότερη κίνηση στη ζωή τους. Είτε είναι διατάσεις, είτε είναι χορός, είτε είναι περπάτημα. Έχουμε πει ότι η κίνηση βοηθάει στην καλή διάθεση, στην υγεία του σώματος, σε μια γενικότερη ευεξία, θα έλεγα. Τους έχουμε παρακολουθήσει για τα καλά και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να συνεχίσουμε τη βόλτα μας. Ένα πολύ ωραίο μέρος για να κάνεις τη βόλτα σου. Προηγουμένως έβρεχε καταρακτωδώς. Πού πήγαν όλα τα νερά? Λίγα νεράκια έμειναν. Έβρεχε τόσο δυνατά. Πήγαμε στο σπίτι και περιμέναμε. Καλά, μην φανταστείτε πολλή ώρα. Μία ωρίτσα. Μέχρι να σταματήσει η βροχή και τώρα βγήκαμε ξανά για τη βραδινή μας βόλτα. Ωραίο να ακούμε μουσική ζωντανή από εδώ και από εκεί πάντως. Μαγαζιά γεμάτα.
καποέιρα και πιο εκεί θα συναντήσουμε και άλλη ζωντανή μουσική.